Είμαστε εδώ για να παρουσιάσουμε το πρώτο αμιγώς ηλεκτρικό αυτοκίνητο της Toyota, το BZ4X. Ακούγεται περίεργο το όνομα, αλλά υπάρχει εξήγηση. Το BZ σημαίνει Beyond Zero, που είναι ο στόχος της Toyota για μηδενικούς ρήπους τα επόμενα χρόνια. Το 4 έχει να κάνει με την τάξη μεγέθους αυτοκινήτου, δηλαδή κατηγορία γύρω στα 470 που είναι αυτό το μήκος του, 469 για την ακρίβεια, είναι λίγο μεγαλύτερο από το RAV4 της 5ης γενιάς που κυκλοφορεί τώρα. Ήδη η Toyota έχει ανακοινώσει το BZ3 και το BZ2 τα επόμενα χρόνια σαν μικρότερα αμαξώματα που θα είναι και πιο εξελιγμένα όταν θα βγουν στην αγορά. Ένα 86 το πιλάτος του αυτοκινήτου και το 469 το μήκος του το κατατάσσουν στη μεγάλη κατηγορία, που είναι λίγο δύσκολο για τη μετακίνηση μέσα στην πόλη, αλλά η Toyota έχει φροντίσει με πολύ καλούς αισθητήρες και κάμερες περιμετρικά του αυτοκινήτου να λύσει αυτό το πρόβλημα και όντως τα καταφέρνει πάρα πολύ καλά. Ο χώρος για τους πίσω επιβάτες είναι παραπάνω από ικανοποιητικός, ενώ ο χώρος αποσκευών απλά είναι ok για την κατηγορία, 452 λίτρα είναι. Άνετα 4 άτομα με τις αποσκευές τους θα ταξιδέψουν πολύ άνετα. Ο χώρος αποσκευών λαμβάνει τα καλώδια και ένα σκαλοπάτι που μπορεί να μεγαλώσει λίγο το φόρτωμα, να βαθύνει. Όσον αφορά τα τεχνικά χαρακτηριστικά του αυτοκινήτου, θα θέλαμε να πούμε ότι η έκδοση δικίνητη που έχουμε αυτή τη στιγμή εμείς και δοκιμάζουμε έχει μια συστοιχεία μπαταριών της Panasonic που έχουν 71,4 kW, που σημαίνει 204 άλογα και ροπή 265, με μια αυτονομία γύρω στα 500 χιλιόμετρα. Όταν μιλήσουμε για την τετρακίνητη έκδοση, το Toyota έχει επιλέξει να μοιράσει την ισχύ σε δύο άξονες, με μια μικρή αύξηση όμως της ισχύς, πάει στο 72,8 kW με 218 άλογα και νιουμόμετρα 336. Και πέφτει λίγο και η αυτονομία λόγω των δύο μοτέρ στα 460-450 χιλιόμετρα περίπου μέσω. Όταν θα οδηγήσουμε θα έχουμε πλήρη άποψη. Δεν είπαμε για το X τι σημαίνει. Το X αφορά την τετρακίνηση, η οποία έχει γίνει σε συνεργασία με τη Subaru, η Subaru έχει βγάλει και ένα ίδιο ακριβώς αυτοκίνητο στο αμάξωμα, το ονομάζει Solterra, με μικρές διαφορές, το σήμα της και κάποιες λεπτομέρειες που κάνουν τη διαφορά από τον αυτοκίνητο με το άλλο. Σε πρώτη φάση το νομίζεις ότι είναι το ίδιο ακριβώς αυτοκίνητο. Η τελική ταχύτητα του αυτοκινήτου έχει περιοριστεί στα 160 χιλιόμετρα για λόγους αυτονομίας και υπάρχει και η επιλογή single pedal, δηλαδή να οδηγείτε το αυτοκίνητο με μόνο το δεξί πετάλι, γκαζιού εντός εισαγωγικών, αφήνοντάς το φρενάρει το αυτοκίνητο. Θέλει λίγο εξοικείωση αυτό, γιατί φρενάρει πιο γρήγορα από ό,τι υπολογίζει σε μια στροφή, αλλά επηρεάζει την αυτονομία γιατί κάνει ανάκτηση ενέργειας και μεγαλώνει η αυτονομία, ειδικά για μέσα την πόλη που αφήνουμε και πατάμε τον γκάζι. Όσον αφορά την απόσταση από το έδαφος, το αυτοκίνητο είναι στα 177 βλέπω χιλιοστά, που είναι μια χαρά. Δεν θα κάνουμε με το δικίνητο off-road και δεν είναι για σκληρό off-road, παρόλο που έχει πολύ ικανό σύστημα τετρακίνησης. Είναι πάρα πολύ καλό από ό,τι έχουμε μελετήσει την τετρακίνηση του αυτοκινήτου. Όσον αφορά την ποιότητα, στην αρμογή μέσα στο εσωτερικό είναι εξαιρετική. Η ποιότητα κύλησης πάρα πολύ καλή, η ανάρτηση δουλεύει πάρα πολύ σωστά και κρατάει το αυτοκίνητο στις στροφές χωρίς κλίσεις και να μην σε τρομάζει.
Παρόλο το αυξημένο βάρος του αυτοκινήτου που είναι σχεδόν 2 τόνοι για το διακίνητη έκδοση, 980 κιλά για την ακρίβεια, και ίσως για να κάνουμε ένα παράπονο να πούμε ότι μετά τα 110 χιλιόμετρα ακούγεται κάποια αεροδυναμική θόρυβη, γιατί δεν έχει και τίποτα άλλο να ακούσεις. Ίσως από τους μεγάλους καθρέφτες του αυτοκινήτου να ακούγεται κάποιος θόρυβος. Αυτό είναι όλο και όλο. Δεν ακούς τίποτα άλλο. Τα λάστιχα, να πούμε εδώ, μια που είπαμε για θόρυβο, είναι ειδικά τα λάστιχα του αυτοκινήτου. Σε όλα τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα είναι λίγο πιο. Υπάρχει και η ανάλογη ένδειξη πάνω στο λάστιχο. Και για να έχουν μειωμένη τριβή και καλύτερη απόδοση στην αυτονομία του αυτοκινήτου. Και για την αεροδυναμική. Να φανταστείτε ότι οι ζάντες του αυτοκινήτου, παρόλο που είναι αλουμινίου, έχουν και τάση για καλύτερη ακόμα αεροδυναμική απόδοση και μεγαλύτερη αυτονομία. Όλα είναι πολύ προσεγμένα, είναι λεπτομέρειες μεν, αλλά κάνουν τη διαφορά. Τα λάστιχα που είπαμε ότι είναι ειδικά, με ειδική σήμανση, είναι λίγο ακριβότερα από ό,τι θα είναι σε ένα αυτοκίνητο με θερμικό κινητήρα. Τι να κάνουμε, έτσι είναι τα ηλεκτρικά τα καινούργια. Ακόμα όμως και στην eco-mode οδήγηση που οδηγούμε το αυτοκίνητο, δεν μας λείπει η δύναμη, είναι αρκετά, το αυτοκίνητο έχει ζωντάνια, είναι γρήγορο. Εμείς μια μέτρηση που καταφέραμε να κάνουμε είναι γύρω στα 8 δευτερόλεπτα, η οποία δεν μπορεί να γίνει σε ιδανικές συνθήκες πίστας, αλλά ήταν πάρα πολύ καλά. Υπάρχει μια έκδοση του αυτοκινήτου, να πούμε πρώτα που λέγεται steer by wire, δηλαδή κάπως το τιμόνι δεν έχει μηχανική υποστήριξη για να στρίψει τους τροχούς, αλλά είναι όλα ηλεκτρικά, και επίσης είναι το σχήμα του είναι σαν του αεροπλάνου, είναι μισοκομμένο, και από τη μία άκρη της τροφής μέχρι την άλλη, σε 150 μοίρες έχει κάνει μια πλήρη από τέρμα δεξιά σε τέρμα αριστερά, 150 μοίρες μόνο. Θέλει λίγο εξοικείωση, θα θέλαμε να το δοκιμάσουμε όταν έρθει κάποια στιγμή ένα αυτοκίνητο στην Ελλάδα. Υπάρχει ακόμα και μια έκδοση με ηλιακά πάνελ, αντί να έχει την ηλιορροφή, η οποία στο συγκεκριμένο το δικό μας αυτοκίνητο ήταν πολύ ωραία, έμπαινε το φως του ήλιου μέσα και έκανε μια ευχάριστη ατμόσφαιρα, δεν ανοίγει για να μπαίνει ο αέρας από πάνω, μόνο το φως, και κλείνει με μια πολύ ωραία κουρτίνα. Όταν λοιπόν έχει τα ηλιακά πάνελ, το Toyota υποστηρίζει ότι στη διάρκεια ενός χρόνου μπορεί να κάνει 1800 χιλιόμετρα με μια μέση μέτρηση που έχουν κάνει, τώρα έχουν υπολογίσει ένα μέσο όρο, 1800 χιλιόμετρα επιπλέον το χρόνο. Μακάρι να γίνει και να το εξελίξουν ακόμα περισσότερο, και ειδικά όταν είναι μια έκδοση που έρχεται στην Ελλάδα με τόσες πολλές ημέρες ηλιοφάνειας κάθε χρόνο, θα είναι κάτι πολύ ενδιαφέρον και θα μας άρεσε πάρα πολύ. Λοιπόν, το αυτοκίνητο λοιπόν, όταν λέμε ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο, πάει το μυαλό μας ότι μπροστά αντί για τον κινητήρα θα έχει και ένα χώρο αποσκευών. Δυστυχώς δεν είναι έτσι, γιατί ανοίγοντας βλέπουμε κάτι που μοιάζει με θερμικό κινητήρα. Δεν είναι βέβαια, είναι μια αντιλία θερμότητας, η οποία έχει την ιδιότητα να κρατάει τη θερμοκρασία της μπαταρίας σε ιδανικές συνθήκες, για να μπορέσει να είναι σωστή και να έχει διάρκεια ετών. Εκεί λοιπόν λέμε ότι η Toyota έχει καταφέρει να δίνει 10 χρόνια εγγύηση ή 1 εκατομμύριο χιλιόμετρα στο αυτοκίνητο, με τη μόνη παρατήρηση ότι στα 10 χρόνια αυτά αποκλείεται να πέσει η μπαταρία κάτω από το 77%. Σε καλύπτει για 10 χρόνια ή 1 εκατομμύριο χιλιόμετρα, είναι πολύ σημαντικό. Τώρα, για τις τιμές του αυτοκινήτου μιλάμε τώρα για αρχές του 2024, δεν ξέρουμε πότε θα βλέπετε το βίντεο. Ξεκινάνε με το πρόγραμμα Κινούμε ηλεκτρικά 2 επιδότηση, γύρω στις 37.000 η πρώτη έκδοση, και υπάρχουν 5 διαφορετικές κλίμακες εκδόσεων, που ξεκινά από την απλή δικίνητη μέχρι τη full εξοπλισμένη τετρακίνητη που αγγίζει τις 49.000. Είναι πάρα πολύ καλές τιμές για το συγκεκριμένο αυτοκίνητο.
Πρέπει να το ξεκλειδώσουμε το αυτοκίνητο για να βγάλουμε την πρίζα. Σύστημα ασφαλείας λέγεται αυτό, να μην κλέψουν το καλώδιο. Ωραίο. Εδώ να ευχαριστήσουμε και τη Λάμδα που μας παραχώρησε το αυτοκίνητο, που μας εμπιστεύτηκε το αυτοκίνητο. Ευχαριστούμε πολύ. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και μια περιγραφή θα μας βοηθήσει αρκετά. Ευχαριστούμε πολύ.